Η Μέτρον ενδιαφέρεται για την εξέλιξη των ανθρώπων της και επενδύει σε αυτούς. Ονομάζομαι Δημήτρης Βογιατζόπουλος και είμαι διευθυντής του τμήματος Supply Chain. Εγώ είμαι ακριβώς το αντίθετο από το brain drain. Ζούσα στην Ολλανδία για 8 χρόνια, όπου εργαζόμουν ως υπεύθυνος αγορών οδικής μεταφοράς για την Ευρώπη, αλλά ένιωθα την ανάγκη πως ήθελα να γυρίσω στην Ελλάδα και να προσφέρω τις γνώσεις μου σε μια ελληνική εταιρεία. Είδα την αγγελία, έστειλα βιογραφικό και έτσι έγινε η πρώτη γνωριμία. Η πρώτη εντύπωση ήταν πολύ θετική. Η πρώτη γνωριμία έγινε με τον κύριο Σάνδρο, ο οποίος ήταν πολύ άμεσος και η συζήτηση γρήγορα από επαγγελματική έγινε και προσωπική. Υπήρχε μια ζεστασιά και πραγματικό ενδιαφέρον για τον άνθρωπο που θα προσλάβει στην οικογένεια της Μέτρον. Έτσι πήρα τη μεγάλη απόφαση και επέστρεψα στην Ελλάδα το 2022 μαζί με την οικογένειά μου. Ευτυχώς θετική. Από την πρώτη μέρα μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση η εταιρεία. Διαπίστωσα ότι επενδύει πολύ χρόνο στην εκπαίδευση των ανθρώπων της. Ενδιαφέρεται να καλύψει τις ανάγκες των συνεργατών της και προσπαθεί κάθε μέρα να γίνεται καλύτερη. Είναι πολύ σπάνιο να συναντάς διοίκηση που ακούει και να έχει τόσο ανοιχτό μυαλό προς όλες τις κατευθύνσεις. Για το εργοστάσιο, τι να πω, είναι ένα από τα μεγαλύτερα εργοστάσια ανελκυστήρων στην Ευρώπη, με μηχανολογικό εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας. Ωραία η Ολλανδία, αλλά η Ελλάδα είναι η πατρίδα μου, επομένως επιλέγω Ελλάδα. Βέβαια, σίγουρα μεγάλο ρόλο παίζει και η Μέτρον. Αν δεν ήμουν ικανοποιημένος, θα είχα επιστρέψει πίσω. Αλλά στη Μέτρον αισθάνομαι ότι εργάζομαι σε μια βιομηχανία που είναι σημαντικός παίκτης στον κλάδο της, με σημαντική αναγνωρισιμότητα και εμπιστοσύνη τόσο σε εθνικό όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Με αισιοδοξία. Η εταιρεία έχει ήδη οργανωθεί με τα πιο σύγχρονα προγράμματα και εργαλεία business intelligence που χρησιμοποιούσα και στην Ολλανδία. Έτσι, πετυχαίνουμε σημαντικές εξοικονομήσεις, οι οποίες επιστρέφουν στους εργαζομένους προς όφελός τους. Η Μέτρον ενδιαφέρεται για την εξέλιξη των ανθρώπων της και επενδύει σε αυτούς. Ηγούμε μιας ομάδας με επαγγελματισμό και χαρακτηριστικά που απαιτούνται για να αντιμετωπίσουμε κάθε πρόκληση στο μέλλον.